η επόμενη μέρα. Το πιο δυνατό κομμάτι, ένα τουλάχιστον από τα πιο δυναμικά κομμάτια της αυτογνωσίας και της αυτοδιαχείρισης. Η επόμενη μέρα φρόντισε να την εκπαιδεύσεις να μην έχει τις ίδιες σκέψεις, τα ίδια συναισθήματα και τις ίδιες πράξεις. Αυτό εκπαιδεύεται με βοήθεια. Αν κάτι πέτυχα σε προσωπικό επίπεδο είναι να μην κουβαλάω πολύ καιρό τις ίδιες σκέψεις της Τρίτης στην Τετάρτη. Θες βοήθεια σε αυτό? Είμαι δίπλα σου. Όταν το καταφέρεις θα βιώσεις πραγματικά μια άλλη πραγματικότητα και μια άλλη οπτική γωνία και ένα άλλο πρίσμα, ένα άλλο mindset, μια άλλη νοοτροπία και μια άλλη συμπεριφορά. Στόχευσε λοιπόν και με το δικό σου coach και με το δικό σου θεραπευτή να φτάσεις να διαχειρίζεσαι και όχι να ελέγχεις αλλιώς και διαφορετικά την επόμενη μέρα. Είμαι δίπλα σου.